Σήμερα έχω έναν εγκέφαλο από Fiat Punto 1100 κυβικά βενζίνης, το μονού ψεκασμού. Το αυτοκίνητο δεν παίρνει μπρος από immobilizer, δεν στέλνει παλμό ούτε στο μπέκ καυσίμου, αλλά ούτε στα μπουζί. Αυτός είναι ο κινητή, αυτός είναι ο γέφος από Punto 1100 κυβικά SPI, μονού ψεκασμού μπέκ, δεν στέλνει ούτε στο μπέκ ψεκασμού παλμό. Και τώρα πάμε να κάνουμε κατάρρευση immobilizer ώστε το αυτοκίνητο να πάρει μπρος. Πάμε να διαβάσουμε τα δεδομένα. Τώρα λογικά θα τα διαβάσει. Πολύ ωραία. Θα κάνει και verify. Επαλήθευση ότι έχουμε καθαρό διάβασμα. Πολύ καλά. Αυτά είναι τα δεδομένα μας. Και πάμε να κάνουμε τις αλλαγές ώστε το αυτοκίνητο να πάρει μπρος. Κάναμε τις κατάλληλες τροποποίησεις και πάμε να κάνουμε την εγγραφή. Χρειάζεται μια επανεκκίνηση στο πρόγραμμα, όπως πάντα το συγκεκριμένο. Ωραία. Τώρα θα ξεκινήσει. Κάναμε τις τροποποίησεις που θέλαμε και ο εγκέφαλος είναι έτοιμος, ξεκλειδωμένος να κουμπώσει πάνω στο αυτοκίνητο. Πάντα φυσικά θα ξεκουμπώσουμε και τη μονάδα immobilizer και θα είναι ξεκλειδωμένος για πάντα.